Είμαι η Μαρία Κόκαλα. Το Καστελόριζο είναι το σπίτι μου, ο τόπος μου. Ως μόνιμη κάτοικος, γυναίκα επαγγελματίας, αφουγκράζουμε καθημερινά τα προβλήματα που ταλανίζουν το νησί μας. Οραματίζουμε μία άλλη όψη του. Το Καστελόριζό μας είναι γη, αέρας και νερό. Η ψυχή μας ατενίζει καθημερινά ανοιχτούς ορίζοντες και η ματιά μας το γαλάζιο μιας πατρίδας με ιστορία που διεκδικεί καλύτερο παρόν και ευίωνο μέλλον. Την ποιότητα ζωής για όλες και για όλους μας. Θέλουμε απλά πράγματα, αλλά αδιαπραγμάτευτα. Καθαριότητα παντού και αισθητική στους δημόσιους χώρους, αυτή που αρμόζει στη μεγίστη. Επαρκείς υπηρεσίες για την υγεία. Παιδεία για τους νεότερους, φροντίδα για τους παλαιότερους. Με σεβασμό στις ρίζες μας, στην πολιτισμική μας παράδοση, αλλά και στο περιβάλλον, ώστε οι επόμενες γενιές να απολαμβάνουν, τουλάχιστον αν όχι όσο εμείς, πολύ περισσότερα. Με ευθύνη για τον τόπο μας, ξεκινάμε μαζί με μια ικανή ομάδα, μια νέα προσπάθεια. Με γνώση, αποφασιστικότητα, σχέδιο και όραμα θα δουλέψουμε όλες και όλοι μαζί για την προκοπή του νησιού. Χωρίς αγκυλώσεις, χωρίς διαχωριστικές γραμμές. Την Κυριακή 8 Οκτωβρίου θα δώσουμε ισχυρό παρόν. Γιατί μπορούμε να νοικοκυρέψουμε το νησί μας, γιατί αξίζουμε τα καλύτερα στη ζωή μας.